γήπεδα, ειδικά σε μεσογειακές χώρες. Να κι άλλο λάθος, αυτή τη φορά από τον Μαρέσκα και τον γκολ. Με σκόρερ τον Μιχάλη Φραγκουλάκη. Νάτος εδώ. Ο Εργοτέλης στο 5ο λεπτό ανοίγει το σκορ. Λέγαμε Βασίλη Μπακόπουλε προηγουμένως, αν γνωρίζει καλά τη θέση. Βέβαια από τη μια μέρα στην άλλη δεν μπορείς να χρηστείς. Δεν είναι στη θέση του. Πάντως έτσι κι αλλιώς έχει ενδιαφέρον να δει μερικά πράγματα ο κ. Κετσπάγια σήμερα. Είχε έντονη κουβέντα, σε έντονο ύφος, όχι βεβαίως τσακώνονταν, αλλά νομίζω πως είναι κάτι που ασχολεί πάρα πολύ τον Ολυμπιακό. Οι τραυματίες, οι τραυματισμοί και το κατά πόσο θα είναι έτοιμοι να αγωνιστούν σήμερα. Και σίγουρα αυτά είναι κέρδη για τον Καραγεωργίου. Για να δούμε όλοι άλλοι τώρα. Πιέζεται από τον τομή, κρατάει ο Αργεντινός, μπαίνει, πλασάρει 2-0. Στις καθυστερήσεις ο Εργοτέλης γράφει το 2-0 με τον πώς εξελίχθηκαν όλα. Κέρδισε στην ταχύτητα τον τομή, του βγαίνει μπροστά. Είχε βγει πολύ μακριά από την εστία του και ο Πάρντο. Και έτσι λοιπόν, αποφεύγοντας και το εμπόδιο του τερματοφύλακα του Ολυμπιακού, είχε πολύ εύκολο έργο. Ο Μπέτο θα σουτάρει με δύναμη. Η μπάλα έσκασε μπροστά από τον Πάρντο. 3-0. 3-0. Δείτε ξανά εδώ πως έγιναν όλα. Και καταλήγει στα δίχτυα. Στο 53 λοιπόν ο Εργοτέλης πετυχαίνει τρίτο γκολ. Εδώ οι παιδούχοι να ανέβουν. Φραγκουλάκης τώρα. Βλέπει το Ρουμπάκι που είναι μόνος του. Πολύ καλή φάση. Ο Ρουμπάκης θα σουτάρει. Ο Πάρντο θα απομακρύνει. Κεφαλιά 4-0 από τον Μπούντιμιρ στο 63. Μπορεί το μάτς να είναι φιλικό, αλλά σίγουρα πρόκειται για μια από τις πολύ μεγάλες βραδιές του Εργοτέλη και μάλιστα στα 80 χρόνια από την ίδρυσή του. Δείτε εδώ. Δεν υπάρχει offside. Όλα κανονικά έγιναν. Το μόνο που δεν έγινε κανονικό ήταν να λειτουργήσει η άμυνα του Ολυμπιακού σωστά. Που δεν... Η σέντρα από τον Παναγιώτη Κορδονούρη και πάλι ο συνομιλικός του Στολτίδης έδιωξε. Σέντρα χαμηλά, γκολ από τον Καρέλη 5-0 στις καθυστερήσεις. Πώς, δείτε ξανά. Τρύπα στο κέντρο της άμυνας, εύκολη υπόθεση για τον Καρέλη, πάλι στο 1-1 απέναντι στον τερματοφύλακα, τον Κόβατς του τη φορά, να τον νικήσει. Και τα κοιτάπια των